Όλοι ζητούν μου να πω συγγνώμη για ένα συμβάν που έγινε. Καταρχήν, παιδιά, τώρα που εκλεγήκαμε ως ευρωβουλευτές, καταλαβαίνετε ότι όλα τα κόμματα είναι εναντίον μας λόγω του ότι θέλουν να ξαναφκεί κάποιος ανεξάρτητος και προσπαθούν με οποιοδήποτε τρόπο να αμαυρίσουν το όνομα μας. Ταυτόχρονα, οι δημοσιογράφοι, επειδή το όνομα μας πουλά, χρησιμοποιούν το με οποιαδήποτε ευκαιρία για να πια κλικς. Τέλος πάντων, να μπούμε στο ψητό. Επία στο προεδρικό που έκαμε εκδήλωση ο πρόεδρος για 50 χρόνια κατοχής. Και μόλις τελειώσει η εκδήλωση, ευκήκα έξω και βράμε στον δρόμο κάποιες κυρίες που ήταν κόρες αγνοωμένου. Και λαούσα μου, φιλία, πρέπει να μας πάρει στο Ευρωκοινοβούλιο, πρέπει να ακουστούμε κτλ. Και προτείνα μου μια πρόταση να κάνω μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο ένα event και να βάλω φωτογραφίες των αγνοωμένων. Και ο θείος μου είναι αγνοούμενος και θέλω και εγώ τα πράγματα να ακουστούν, αλλά με τον σωστό τρόπο, όχι με τον ίδιο τρόπο που κάνουν οι πολιτικοί τόσα χρόνια και θεωρούμε χαίρι. Δεν είναι έτσι που να ακουστούμε για τους αγνοούμενους. Έχει άλλους τρόπους να κάνω ένα βίντεο, ξέρω εγώ, να ακουστούμε και επιμέναν πρέπει. Δεν είμαι από τους πολιτικούς που άμα μου πει ο άλλος και πιστεύω ότι είναι καλό και μου να το πω. Διαφωνώ με τον που λαλείς. Μπορούσα κάλλιστα, όπως όλοι οι πολιτικοί, να πω ναι, θα το λάβουμε υπόψη και ποτέ να μην το κάνω, ή θα το λάβουμε υπόψη και να το κάνω χωρίς να το πιστεύω. Τέλος πάντων. Και ήταν λίγο heated η συνομιλία, επειδή επέμενε μια από τις κοπέλες. Και είπα και 2-3 κουβέντες παραπάνω, η αλήθεια. Και μόλις τέλειωσε η συνομιλία μας, λέω συγγνώμη πάντως, σε θύμωσα, δεν ήθελα να σε θυμώσω, απολογούμε αν είπα και καμιά κουβέντα παραπάνω. Και έφυγα. Είμαι σίγουρος, παιδιά, ότι αν είσαι μια κάμερα τζαμέ και έφκαλε τη συνομιλία, δεν θα σας φαίνεται καθόλου παράξενο τούτο που υπόθηκε μεταξύ μας. Και αυτό, παιδιά, επειδή εφόβομαι να μιλήσω και να κάνω ένα conversation μαζί με τους ανθρώπους που έγινε η παρεξήγηση, και ταυτόχρονα πιστεύω ότι πρέπει να ακουστούν παραπάνω τα παιδιά των αγνοωμένων. Αυτόν καγιό, παιδιά, και την κοπέλα που έγινε η παρεξήγηση και τον πρόεδρο του συνδέσμου αγνοωμένων να έρθει σε ένα podcast και να τα συζητήσουμε και να προβάλλουν και να πούν τα προβλήματα τους σε ένα από τα podcast ταυτόχρονα και να λύσουμε και την παρεξήγηση. Ευκήγαν πάρα πολλά news για το πράγμα και αναγκάζουμε να απολογηθώ. Εγώ απολογήθηκα που την ώρα στην κοπέλα που έπρεπε να απολογηθώ. Αλλά κανένας δεν το αναφέρε τούτο ότι ο Φιδίας είχε να απολογηθεί που την ώρα στην κοπέλα. Μοιράζει, σας αγαπώ, παιδιά. Η ζωή είναι πολλά ωραία. Με όλα τα πάνω της, τα κάτω της.